Είπα ότι δεν είμαι αστιφύλακας. Δεν άκουσα τι είπες. Είπα ότι δεν είμαι αστιφύλακας. Ή δεν είσαι. Αστιφύλακας. Άμα σου το πανίσω καμία. Μάνι, όχι χέρι, όχι χέρι. Η χέρι είναι αστιφύλακας. Άκουσα να κοπανίσει μία. Λάθος φωνή ακούσατε κύριε. Έλος να τέλος πάντων. Άφησε του να πηγαίνουν. Πού να πηγαίνουν, ξέρετε τι κάνουν. Ξέρω, συνεννοήθηκαμε και με τον διευθυντή. Λοιπόν, πηγαίνετε. Να φύγουμε, αφού τόσο πολύ θέλετε να σας κάνουμε τη χάρη. Αλλά πρωτού φύγω, θα ήθελα να σας συγχαρώ. Για ποιο πράγμα? Για τα στελέχη σας. Δεν χαρίζονται ούτε στη μάνα τους. Άντε κύριε. πώς σου πάμε, Σοφία Σιμίνη. Και όπως σου είπα, να έρθεις αύριο το απόγευμα με τη θεία σου να μιλήσουμε, έτσι. Χριστάκη, με τον κύριε μόνο μου. Μη μου κάνεις τέτοια. Δεν είστε το μάτι στη σημεία. Γραφικός, ηλεκτρολόγος. Μιλάω για καλλιτεχνία, μουσική. Και αυτή να μάθεις. Λεπτά βγάζει. Θα πάω στο εξπάνω. Πρώτα κοιτάς να αλλάξεις ζωή. Θα βρεις μια τίμια δουλειά. Το έχω στα υπόψη. Πότε? Αυτά τα πράγματα δεν δουλεύουν μια στιγμή. Τρέπομαι πια. Και έχουμε τόσους καλούς συγγενείς. Άστε τώρα, μην με φαρμακώνεις. Τι λέει εδώ το αξιότιμο σέρβος. Άσε τις ειρωνίες, παιδιά. Ξέρουμε ότι δεν είμαστε αξιότιμοι, αλλά θα πούμε και εμείς τον τρόπο. Θα μας βοηθήσει ο Θεός. Τον θυμήθηκες τώρα. Ποιον? Τον Θεό. Μήπως έβαλες στο μάτι καμιά εκκλησίτσα. Για σε παρακαλώ. Τα ακούς. Άκουτα. Καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Φίλας, καλησπέρα. Είναι εδώ ο Χρήστος? Το συνάδελφάκι, Ποια? Ποια? Ο Χρήστος ζητάνε. Α, ο κύριος Στεφίλης της Ασφάλειας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Γνωρίζεστε? Γνωριστήκαμε. Και πώς γνωριστήκαμε. Περνάμε λίγο πάνω να τα πούμε. Όχι, είμαι βιαστικός. Δεν φαντάζομαι τώρα να κολλήσετε από τα προχθεσινά. Όχι, αν μάλιστα ήξερα, αλλά πού να φανταστώ. Είδατε λοιπόν τι σκαρώνει καμιά φορά η ζωή. Δεν είναι εδώ ο Χρήστος. Όχι, έχει βγει. Πού πάει? Δεν ξέρω, όμως πολύ μιλάει για αυτές τις μέρες. Αν έρθει θα του πείτε να περιμένει. Τον χρειάζομαι κάτι. Μήπως θέλετε να του πω να περάσει από το σπίτι σας. Όχι, θα ξαναπεράσω εγώ. Όπως θέλετε. Χαίρετε. Au revoir κύριε Φίλας. Au revoir. Στο κάτω. Το δάτε αυτό. Ποιο? Αυτό το δώρο της τάξης μου. Το δείχνει πόσο καθαρή είναι η σύλληση. Μέχρι που θα πάω να κοινωνήσω. Ναι, αλλά κοίτα, μακριά από το παγκάρι. Εσύ δεν μπορώ να είμαι ως άνθρωπος. Τι καλά που θα τα Χρήστο μου, αλλά θα μπορέσεις. Γι' αυτό σου λέω ματάκια μου. Σιγάσαι. Σιγάσαι. Καλησπέρα κυρία Δήμητρα. Καλώς το κορίτσι. Έφαγα τον τόπο για να βρω το σπίτι. Δίκιο έχεις βρε κορίτσι μου. Εγώ που είμαι, πού να με βρεις. Φέρει τα στολόφερτα. Όλα και στο λόγο. Μήπως είναι καλύτερα να τα κρατήσω εγώ εδώ στο σπίτι. Αλλά να προσέχετε. Καλώς τον υπηρέτη. Βαριά. Χριστάκη. Γνωριζόσαστε. Βέβαια, δεν θέλαμε να είσαι μια εβδομάδα μορφή. Ανιψάκι μου είναι. Αλλά το γιατί δεν το. Μαζί μένετε. Ναι, εγώ και γιος μου δεν είναι από εδώ. Ο Χριστάκης όμως μένει στη μέση. Καλησπέρα σας. Καλώς θες. Μήπως δεν είναι εδώ, μόλις έχει βγει. Τούμπο το τύχαμε. Τούμπο το χαΐρι το κύριο και του πω ότι θα ξανάρθετε. Τι είπε. Δεν μπορεί να μιλάει αυτές τις μέρες. Μαρία, τι κάνεις. Καλά. Ξεχάσαμε αυτό το εργοστάσιο. Βρήκε στα λουλιά. Έχω πάει σε μια γύρω. Μήπως να περνούσαμε πάνω το περιμένουμε. Άντε, θα ξεράσουμε. Πηγαίνω εγώ. Κάτσε Δεν μου λες, Μαρία, θέλεις να έρθεις σε εμάς. όχι κυρία Πρόεδρε, μας αυτά. Να πηγαίνω εγώ. Εντάξει, έγινε. Ευχαριστώ, κορίτσι μου. Φτάσουμε μαράκι να σηκωθείτε πέρα. Έλα εδώ να μας ακούμε. Δεν μου λες. Εδώ πέρα και εδώ είσαι καλά. Καλά. Τι να σου πω, μια εβδομάδα δουλεύαμε μαζί στο εργοστάσιο.
φάνηκε? Τι να σου πω, ρε αδερφάκι μου, δεν το πολύ κατάλαβα. Μου φαίνεται καιροσκόπα. Άσε και το άλλο. Ποιο? Μια μέρα που κολλάγαμε από το εργοστάσιο, την ώρα που δινόμαστε να φύγουμε, ανοίγει την τσάντα της. Και σαν να πήρε το μάτι με ένα μάτσο λεφτά. Μάτσο, λεφτά. Λεφτά. Δεν τους κάναμε μέρα εμείς να τους μάθουμε τα λεφτά. Και εμάς μας έλεγαν φτωχοί και ορφανοί, αλλά είχε και ένα ύφος, αφού στην φάμπρικα του φωνάζαμε κόμισα. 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 Τι θέλεις εσύ εδώ? Τίποτα, έφερα κάτι χαρτιά στη μητέρα. Καλά το λέω εγώ. Δεν μένω σε σπίτι. Εγώ μένω στο Κρεμλίνο. Πες για καλησπέρα, Αλεξάνδρε. Δεν ξέρω ρώσικα, ρε. Γεια σου, Μαρία. Θα τα ξαναπούμε. Χριστό! Τι είναι? Στάσου ρε, μην αγνοείς κατευθείαν. Ήρθε δεκοπέρα. Και, Τι ήρθε μετά αυτή? τι να γίνει, έγινε τίποτα? Για προσοχή ρε Χριστό λίγο. Γιατί, τι έγινε? Καλό θέλει. Μπα, εσείς τους ανοίξατε την αγκαλιά σας. Επειδή μας είπαμε στερή. Και σας απογοήτευσε. Δεν είναι αυτό. Τι είναι? Η Μαρία, η κοπέλα που ήταν εδώ, είπε κάποια πράγματα για αυτήν. Τι πράγματα? Στη φάμπρικα λέει που δούλευε, δεν την έβλεπα σαν αγάπη. Αφού μέχρι και κόμισε τη φάνα. Το παρουσιαστικό της αυτή φταίει. Την αρκωδιά, παιδί μου, τη δίνει η φύση. Ναι, αλλά η φύση δίνει και λεφτά. Τι λεφτά? Η Μαρία, σαν να είναι μέσα στην τσάντα για μένα ένα μάτσο. Μάτσο. Ματσάρα! Με λεφτά, ρε. Με τι με μαυρολόφυλλα. Μήπως ήταν το τρακοσάρι που της δανείσαμε. Αυτό και πάνε με το τραπεζάρι ματσάρα. Γι' αυτό σε λέω, για μου το νου σου. Περάστε, περάστε, περάστε. Πες ότι ήρθαμε ξανά. Εγώ δεν μου στενοχωριέσαι, δεν τους. Καλή, τι κάνεις εσύ εδώ? Καλησπέρα. Καλησπέρα. Η θεία μου. Χαίρομαι πολύ. Παρομοίω. Ήθελα να σε ευχαριστήσω για το ενδιαφέρον σου για μένα. Ευχαριστώ κύριε Θεμημάνη, ευχαριστώ. Ήθελα να έρθω να σας βρω να σας πω να την στέκω. Τι μπορώ να κάνω εγώ, φτωχή γυναίκα, δεν έχω και σταθερή δουλειά, ξέρετε, δύσκολα. Ακούς Βαϊδούρη. Σταμάτησε το κορίτσι από το εργοστάσιο. Σύντες, θα την πήρω. Θα την πήρω. Πάλι εγώ φταίω. Δεν θα πλήρω. Είναι η ώρα που τους περνούν. Να πηγαίναμε κι εμείς καλύτερα. Πήγαινε εσύ. Ναι, ναι, να πηγαίνω, να πηγαίνω. Καλή νύχτα. Καλό, κυρία. Δεν ξέρω και πώς θα την πω τη γυναίκα. Ουρανία τη λέμε. Η θεία της κόμισας τι είναι? Δούκισσα, μαρκισία, τι είναι? Γι' αυτό μας κρατήσετε κύριε Τελημάνη, για να μας δουλέψετε. Όχι, για να δούμε μήπως μας δουλεύετε εσείς. Δεν θα σας δουλεύετε. Ξέρετε ποια είμαι, γνωρίζετε και τη θεία μου. Και αυτό που είπε η θεία σας, Ποιο? ότι δεν έχει τακτική δουλειά. Δεν έχει, κάποια σπίτια που τα έχει να χασε. Τότε θα έχετε οικονομίες η θεία σας. Μα, οικονομίες η θεία μου. Τότε θα έχετε εσείς Πού το πάτε κύριε Τελημάνη? στην τσάντα σας. Τι έχει η τσάντα μου? Να, έχει την τσάντα. Έλατε, τι έχει η τσαντούλα σας? Εσωτερικός όμως τι έχει? Εννοείται τον ψυχικό της κόσμου. Μάλιστα, είναι πλούσιος. Θέλετε να της κάνετε ψυχανάλυση. Ας πούμε ναι, διότι υπάρχουν και κάποιες φήμες ελπίζω ανυπόστατες. Ορίστε, δόκτωρ. Τέλος πάντων, επειδή πρόκειται για σοβαρή κυρία, ανοίξτε την εσείς. Ξεκινήσω από το πορτοφολάκι. Ναι, ναι. Εκεί μπορεί να υπάρχει ένα πλέγμα ενοχής. Ορίστε. Τι πόσο είναι αυτό? 2 εκατοστάρικα που μου δανείσετε. Τα μάζευα για να στα επιστρέψω. Στάρικα. Καλά, καλά, αυτά κράτησε. Τι άλλο έχει εδώ μέσα? Τι άλλο έχει? Δεν έχει τίποτα. Τι άλλο έχει? Τι είναι αυτό? Τίποτα, ένα δαχτυλίδι του κατοστάρι που είναι. Κατοστάρικο, Ευτυχώς η οικογένεια διαθέτει και πραγματογνώμονα. Μισό! Μισό! Για ρίξτε σε παρακαλώ μια ματιά εδώ και πες μου την γνώμη σου. Ο λιμνός του προγραμματάκι. Δεν σε ρωτήσαμε εσύ δικός, την αξία του θέλω. Δεν θα έχει κάποια 20αριά. 20.000 το κλειδί του γραφών, έρχεται τι δουλειά Μα έχεις τι τώρα. γίνεται τώρα. Ας το ρέξα. 20 δεν είπες. Τα άλλοι, όχι χιλιάδες. Ορίστε, κατοστάρικο δεν είπα κι εγώ. Αν έκανε χιλιάδες θα το πούσω, θα πούσω ένα και σκούπο. Δηλαδή μέσα στον πόνο. Θα διευκολύνω εγώ την κατάσταση. Άκου ένα κατοστάρι, μην το πεις ούτε